Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Η οικονομική ανάπτυξη μιας χώρας εξαρτάται από τους πόρους που διαθέτει, όπως για παράδειγμα το εργατικό δυναμικό, αλλά και από τον τρόπο οργάνωσης και διαχείρισης των πόρων της οικονομίας. Για να είναι οι πόροι της οικονομίας πιο παραγωγικοί και ιδιαίτερα το εργατικό δυναμικό, χρειάζονται κίνητρα και υποκίνηση. Είναι σήμερα μαζί μας ο κύριος Μιχάλης Βιράρτη, καθοδηγητής παρακίνησης, με τον οποίο θα συζητήσουμε το πιο πάνω θέμα του ανθρωπίνου δυναμικού. Κύριε Βιράρτη, καλώς ορίσατε στο πρόγραμμά μας. Μαρία μου, σε ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Είναι τιμή μου να είμαι εδώ. Να μας εξηγήσετε λίγο το επάγγελμα σας, καθοδηγητής παρακίνησης. Ομολογώ ότι δεν το έχω ακούσει πολλές φορές. Έχεις απόλυτο δίκιο. Είναι καινούριο. Αλλά ώσπου υπάρχουν ανάγκες, όσο υπάρχουν άτομα όπως εσένα να πληρούν αυτές τις ανάγκες και να βρίσκουν άτομα όπως εμένα, τότε σίγουρα δεν θα είναι και δουλειά πολύ καιρό. Και τι δουλειά κάνετε, δηλαδή τι είναι αυτή η εργασία? Μάλιστα. Πηγαίνω σε εταιρείες με προσλαμβάνουν, όπου βοηθώ τα άτομα τους να μεγαλώσουν, να επεξέλθουν στις δύσκολες συνθήκες της αγοράς και να μπορέσουν να προσφέρουν περισσότερα στις εταιρείες και προς τους στόχους των εταιρείων. Ωραία, βέβαια υπάρχουν πάρα πολλές εταιρείες στην Κύπρο που προσφέρουν σεμινάρια, τα οποία αναφέρονται και στην υποκίνηση ανθρώπινου δυναμικού, αλλά και άλλα θέματα. Εσείς πώς το συνδυάζετε με την ψυχολογία, κάπως? Σίγουρα το συνδυάζω με την ψυχολογία, γιατί και οι σπουδές μου έχουν να κάνουν με την ψυχολογία. Μάλιστα. Και πιστεύω πολύ στον ανθρώπινο παράγοντα και στην ψυχολογία του ανθρώπου. Για αυτού του είδους το επάγγελμα, το οποίο είναι κάπως καινούριο στην Κύπρο, πώς μπορεί κάποιος να πάρει πληροφορίες? Μάλιστα, θα μιλήσω σε προσωπικό επίπεδο. Υπάρχει στο σελίδα μου εμένα σε προσωπικό επίπεδο που μπορεί κάποιος να μπει μέσα στο www.michaelvirardi, το όνομά μου και το επίθετο μου, michaelvirardi.com, που μπορεί να βρει αρκετά άρθρα, πληροφορίες και tips όπου μπορεί να χρησιμοποιήσει στο επάγγελμα του. Ναι, ναι. Ποιοι είναι οι διάφοροι τρόποι υποκίνησης των εργαζομένων, δηλαδή έτσι γενικά? Μάλιστα. Οι εργαζόμενοι χρειάζονται να υποκινηθούν από κάτι? Μάλιστα. Υπάρχουν διάφοροι τρόποι υποκίνησης των εργαζομένων, όπως πολύ ορθά είπες. Βάσει του Μάσλο, του ψυχολόγου του Abraham Maslow και της ιεραρχίας αναγκών του Μάσλο, το κάθε άτομο έχει διαφορετικές ανάγκες και αυτές οι ανάγκες έρχονται σε διάφορα στάδια της ζωής του. Θα δώσω ένα παράδειγμα. Όταν στο πρόσφατο παρελθόν είχα πάει σε μια εταιρεία, ένα αρκετά μεγάλη εταιρεία για τα κυπριακά δεδομένα, όπου ένα νεαρό παιδάκι είχε χάσει και τους δύο του γονείς και μεγάλωσε μαζί με τον παππούν του. Μετά από λίγο καιρό έχασε και τον παππούν του και έτσι αυτό που βρήκα και αυτό που είδα μέσα στην εταιρεία ήταν ότι αυτόν το άτομο, η υποκίνηση του είναι η ασφάλεια του. Γιατί ό,τι αγαπούσε το έχανε ύστερα από κάποιο χρονικό διάστημα. Και γι' αυτό δεν είναι τόσο τα λεφτά σε αυτήν την περίπτωση ή οποιοδήποτε άλλο τρόπο υποκίνησης, όσο είναι η ασφάλεια εργασίας. Δηλαδή η ασφάλεια εργασίας πιστεύετε ότι προσφέρει κίνητρο για εργασία? Γιατί υπάρχει και ένα άλλο ρητό που λέει ότι ο χειρότερος εχθρός της πραγματικότητας είναι όντως η διασφάλιση εργασίας. Μάλιστα. Όταν ξέρει κάποιος ότι η δουλειά του είναι διασφαλισμένη πλήρως, τότε ποιο λόγο θα έχει να πάρει αυτό το βιβλίο, να το σηκώσει από εδώ να το πάρει παρακάτω? Μάλιστα, πολύ καλό αυτό που λέτε. Εγώ θα ήθελα να αναφερθώ σε μια έρευνα, παγκόσμια έρευνα που έχει γίνει, εμπεριστατωμένη έρευνα, με 40.000 άτομα που έλαβαν μέρος. Ήταν οι λεγόμενοι blue collar workers, οι υφιστάμενοι, και όταν τους ρωτήσαν και είναι τα 10 κύρια κίνητρα, αυτά που τους υποκινούν, τα λεφτά βγήκανε στο νούμερο 5, στον αριθμό νούμερο 5. Βγήκανε όμως. Ναι, βγήκανε. Αλλά στο νούμερο 5. Στο νούμερο 5 και η ασφάλεια εργασίας βγήκε στο νούμερο 3. Μάλιστα. Επίσης, η εκτίμηση της δουλειάς τους είναι πολύ σημαντική. Βγήκε στο νούμερο 1, να εκτιμάς τη δουλειά τους, όπως επίσης και να ρωτάς τη γνώμη τους. Και κάτι που θα σου φανεί λίγο παράξενο, ενώ λέμε να αφήσετε τα προσωπικά σας προβλήματα στην άκρη και μην τα φέρετε στην εργασία, το να δείξεις ενδιαφέρον στα προβλήματα της ομάδας σου είναι πολύ σημαντικό και θεωρείται το τρίτο πιο σημαντικό. Άρα υπάρχουν πιο σημαντικά από τα χρήματα, αλλά τα χρήματα είναι απαραίτητα. Μάλιστα. Δηλαδή τώρα να δώσεις οικονομικά κίνητρα στους εργαζομένους. Μπορούν δηλαδή οι επιχειρήσεις στην Κύπρο με κίνητρα τα οποία δεν έχουν να κάνουν με χρήματα, δηλαδή με κόστος 0, να μπορέσουν να υποκινήσουν τους υπαλλήλους τους. Συμφωνώ απόλυτα. Αλλά δεν γίνεται να μην συνδυάζει και το χρήμα. Μάλιστα. Η ερώτηση σε αυτό σημείο ποιο είναι, αν χρειάζεται και το χρήμα ή όχι? Απλά ότι μπορούν οι επιχειρήσεις να προσφέρουν κίνητρα στους υπαλλήλους τους, έστω και χωρίς οικονομικά κίνητρα. Σίγουρα και συμφωνώ απόλυτα, μπορούν να προσφέρουν. Να δώσουν σημασία στους εργαζομένους και να εκτιμήσουν το έργο των εργαζομένων και να ακούν αυτά που τους λένε. Σίγουρα.
Οπωσδήποτε όμως ο κάθε ένας από εμάς, ο κάθε εργαζόμενος, πες του ότι δεν υπάρχουν συνθήκες υποκίνησης στον χώρο εργασίας, μπορεί από μόνος του να τις δημιουργήσει. Μπορεί από μόνος του να τις δημιουργήσει και σίγουρα, όπως λέει και το ρητόν, το ψάρι βρωμεί από το κεφάλι και πρέπει να τις δημιουργήσουν οι ιδιοκτήτες ή οι διευθυντές. Κατ' εμένα... Αλλά πες ότι δεν μπορούν οι διευθυντές και οι ιδιοκτήτες να προσφέρουν αυτά τα κίνητρα. Μπορεί ο εργαζόμενος από μόνος του να τα δημιουργήσει, να θέσει στόχους στη ζωή του. Σίγουρα μπορεί και θα ήθελα πάλι να αναφερθώ σε μια μελέτη εδώ, του Harvard Business Review, που λέει ότι... Είστε μελετημένος, αρκετά μελετημένος βλέπω. Όταν μου το λέτε εσείς είναι κομπλιμέντο, γνωρίζοντας πόσο μελετημένος είστε. Που λέει ότι δεν έχει σχέση ποιος είναι ο πατέρας σου, ποια είναι η μητέρα σου, ποια είναι η μόρφωση σου, έχει σχέση με το τι έχεις εδώ μέσα, στην καρδιά σου. Ναι. Και πόσο παθιασμένος είσαι. Σίγουρα μπορεί να τα δημιουργήσει, μπορεί να κινήσει τα λιμνάζοντα νερά, μπορεί να δημιουργήσει ενδιαφέρον και εγώ να σας δώσω ένα παράδειγμα. Τι έχουμε κάνει στη δική μου εταιρεία, τη Virarti, με έναν κίνητρο, με κάποιον κίνητρο υποκίνησης που είναι πολύ απλό, χωρίς να χρειάζεται πολλά λεφτά, να μου επιτρέπετε. Βεβαίως. Ξέρουμε ότι από παιδικής ηλικίας πάντα για τα λάθη μας τιμωρούσαν. Στο σχολείο για τα λάθη μας πάλι μας τιμωρούσαν. Ναι. Εμείς στη Virarti βγήκαμε με το λάθος του μήνα. Ο συνεργάτης μου που κάνει το πιο μεγάλο λάθος του μήνα δικαιούται να λάβει μέρος σε μια κλήρωση. Είναι όπου κερδίζει και χρηματικό ποσό, η διαμονή σε ξενοδοχείο. Δηλαδή κάνεις λάθος και παίρνεις και βραβείο. Μάλιστα, όμως πρέπει να πεις πώς έχεις αντεπεξέλθει, τι έχεις κάνει για να διορθώσεις το λάθος. Μάλιστα. Γιατί βάσει μιας θεωρίας της ψυχολογίας που ονομάζεται Reciprocity Principle, όταν αντεπεξέλθεις από αυτόν το λάθος και ο πελάτης σου το εκτιμήσει, θα σου δώσει κάτι πίσω. Τι σου δίνει, δεν σου δίνει λεφτά, σου δίνει την πίστη του. Μάλιστα. Και έτσι αυτόν το λάθος μπορούμε και εμείς σαν ιδιοκτήτες και σαν διευθυντές να πάμε πίσω στους πελάτες της Virarti και να ζητήσουμε να μάθουμε τι έγινε ή ένα συγγνώμη. Αλλά δεν τιμωράμε ποτέ το συνεργάτη μας μέσα στην εταιρεία. Αλλά η τιμωρία δεν είναι καλός τρόπος. Κατά τη δική μου άποψη, όχι. Είναι το θέμα να του δώσεις το κίνητρο να διορθώσει το λάθος του και να μην το ξαναεπαναλάβει. Ναι, γιατί... Να καταλάβει το λάθος του και να το διορθώσει. Σωστό. Γιατί οι καλύτερες εταιρείες χάνουν 10% των πελατών τους τέλος του χρόνου. Ο κύριος λόγος είναι η διαφορία του προσωπικού ή εμάς των ιδιοκτητών. Και έτσι, αν αυτόν το 10 το μειώσουμε σε 9, 8, 7, 6, θα είναι πολύ καλύτερο για μας. Όπως είναι σήμερα οι επιχειρήσεις στην Κύπρο, η οργανωτική δομή των επιχειρήσεων, βλέπουμε ότι είναι περισσότερες μικρές επιχειρήσεις, πολύ μικρές οικογενειακές. Η ανέλυξη είναι πολύ δύσκολη διότι υπάρχει οικογενειακή κουλτούρα μέσα στην επιχείρηση. Άρα λοιπόν για έναν εργαζομένο που δεν μπορεί να έχει τα απαιτούμενα κίνητρα, δεν είναι πρόβλημα σε αυτές τις μικρές επιχειρήσεις. Σίγουρα αυτό πηγάζει από την νοοτροπία του κάθε ιδιοκτήτη, του κάθε director της εταιρείας. Εμείς σήμερα συγκεκριμένα είχαμε ένα meeting στην εταιρεία μας όπου συζητούσαμε για το μέλλον δύο πολύ εξαίρετους τελεχών μας και σε σημείο που σκεφτόμαστε να πάνε και στη θέση του Γενικού Διευθυντή χωρίς να έχουν το επίθετο Virarti. Μάλιστα. Εσείς μπορεί να είστε πιο ανοιχτόμυαλοι, αλλά υπάρχουν πολλές επιχειρήσεις οι οποίες είναι μικρές και οικογενειακές και δεν αφήνουν τον άξιον εργαζόμενο, ο οποίος δεν είναι συγγενής, αλλά ο άνθρωπος προσπαθεί να πετύχει στη ζωή του, έχει φιλοδοξίες, αλλά δεν μπορεί. Αυτοί οι άνθρωποι τι χάνονται. Σε τελική ανάλυση εξαρτάται το μέγεθος της εταιρείας τους, εξαρτάται και από τον ανταγωνισμό. Αλλά πιστεύω σύντομα πολλά πράγματα θα αλλάξουν. Βλέπετε για την οικονομική μας κρίση, βλέπετε για τι συμβαίνει. Αν έχεις έναν τέκνο που δεν είναι αρκετά ικανό, εγώ πιστεύω ότι τώρα θα πρέπει να γυρίσεις και να κοιτάξεις και στους συνεργάτες σου που τόσα χρόνια προσφέρουν το Α και το Μ μέσα στην εταιρεία σου. Και αν τους αξίζει να προχωρήσουν.